χρόνια πολλά. Λεγία η Παναγία Θεοσκεύαση να μας δίνει όλους δύναμη και υγεία. Και καλό μήνα. Και όχι πολλά ψέματα, γιατί στο μας προτελούς γιατί έχουμε διακλογές. Και εθνικές και δημοτικές. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε όλους πολύ για την παρουσία σας. Σήμερα θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους εκπαιδευτικούς που μας τιμούν σήμερα. Συμβολικά έχουμε καλέσει όλους τους διευθυντές των σχολείων. Και ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Οι οποίοι κάνουν εξαιρετική δουλειά με τα παιδιά μας, κάτω από αντίξωες συνθήκες. Και έχουμε καλέσει και όλους τους προέδρους, πλην εξαιρέσεων κάποιων που δεν θα σου ζητώ συγγνώμη και δημόσια, των πολιτιστικών συλλόγων που επίσης κάνουν εξαιρετική δουλειά για τον τόπο μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Φιλαρμονική του Χαλανδρίου για την παρουσία τους και για την εξαιρετική τιμή που μας κάνανε να περπατρύνουν. Σας ευχαριστώ πολύ. Είναι ιδιαίτερη η δεσμή μου με το Χαλάνδρι και την δική μας Φιλαρμονική που πραγματικά για άλλη μια φορά της χώρας. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Καλασταμάτη, που ήρθε σήμερα, αυτές δεν ήταν εδώ. Η οποία έχει αναλάβει το κόστος και νομίζω ότι μέχρι τέλος του καλοκαιριού θα έχουμε φτιάξει το άγαλμα της γυναίκας του ναυτικού. Η οποία θα τοποθετηθεί κοντά στην Παναγία Παρασκευή. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους αδελφούς Στεφάνου, γιατί όπως είπα εχθές, η Πόντε Σταρ, όπως και η Βασφαίρης, είναι δίπλα στη λειτουργία του Δήμου, γιατί ο Δήμος δεν θα μπορούσε να καταφέρει αν δεν μας χορηγούσαν τα εισιτήρια για την ανακύκλωση, για τη μεταφορά των οχημάτων, και η Πόντε Σταρ Φέρης, αγαπητέ Γενικέ, και η Βασφαίρης κάνουν απίστευτο κοινωνικό έργο στηρίζοντας τη λειτουργία του Δήμου. Τους ευχαριστώ δημόσια. Να τους ευχαριστήσω επίσης όμως γιατί μέσα από τη χαρά τους συμμετέχοντας ενεργά στην Παναδριακή Εορτή είναι αυτοί οι οποίοι και κάνουν σήμερα το τραπέζι για την Παναγία της Θεοσκεύασης. Να τους ευχηθώ για το νέο τους απόκτημα, θα μας τα πούμε σε λίγο και ήδη, καλορίζικο και καλοτάξιο το νέο ταχύπλο. Και να πω ότι όσο ο άνδρος έχει την τύχη να έχει καλές αυτοπλοϊκές εταιρείες, οι οποίες δεν είναι σε κάποια μεγάλη εταιρεία, αλλά είναι και γνωρίζουν τον εφοπλιστή, για μας θα είναι η λειτουργία ακόμα καλύτερη. Σας ευχαριστώ πολύ. Η σημερινή εκδήλωση είναι αφιερωμένη σε κάποιους ανθρώπους, οι οποίοι και να αναλάβουμε, αγαπητέ Γενική, και το δικό μας μερίδιο ευθύνης, χωρίς να έχουν ιδιαίτερη συμπαράσταση και από την αυτοδιοίκηση και από την κυβέρνηση, την εκάστοτε κυβέρνηση διαφορετικά. Πήραν την πρωτοβουλία και σηκώσαν το βάρος, πιστέψανε στην τυποποίηση και στην πιστοποίηση τοπικών προϊόντων. Σήμερα έχουμε την τιμή να βραβεύσουμε 12 επιχειρήσεις του νησιού, οι οποίοι είναι οι πρωτοπόροι, δείχνουν τον δρόμο και για μας νομίζω είναι το καλύτερο παράδειγμα ώστε να ξυπνήσει επιτέλους ο κοιμόμενος γίγαντας του πρωτογενούς τομέως που είναι το νησί μας. Είναι 12 επιχειρήσεις οι οποίες έχουν αναδείξει το ανδριώτικο προϊόν, είτε αυτό είναι κρασί, είτε αυτό είναι λεμονάδα, είτε αυτό είναι τσίπουρο, είτε αυτό είναι τυρί, είτε αυτό είναι λαδικό, είτε αυτό είναι λάδι, τα οποία πραγματικά έχουν σπουδαία παράδοση από τους παππούδες μας, αλλά πήραν την απόφαση, επενδύσανε, ρισκάρανε και είναι τα προϊόντα που βγαίνουν και εκτός άνδρου. Είναι αυτά που μας κάνουν περήφανους, είναι αυτά που αναδεικνύουν και θα πω κάτι που είναι ο Γιώργος Λονταρής εδώ, που λέγαμε ως μότο και στην περιφέρεια, έχουμε την τύχη στο νησί που ζούμε και στην περιφέρεια που ανήκουμε να εξάγουμε χωρίς να κάνουμε εξαγωγές. Αυτό που θέλουμε είναι να συσκευάσουμε, να τυποποιήσουμε, να πιστοποιήσουμε και να αναδείξουμε
τα προϊόντα μας. Αυτοί οι άνθρωποι τα έχουμε χθες εδώ μπροστά. Να έρθετε όλοι να τα δείτε κάποια στιγμή. Και ιδίως οι καλαμπρέοι, μας και ψωνίσετε και τίποτα. Να έρθετε να τα δείτε. Και πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι, ελάχιστο μπορούμε να κάνουμε να τους τιμήσουμε. Ένα μπράβο, ένα ευχαριστώ. Και όλοι μαζί, και με τη δέσμευση ότι και εγώ όσο μπορώ να το πάω παρακάτω, στο μεγάλο όγκο των προβλημάτων που πρέπει να διαχειριστούμε, θα τα δείξουμε. Θα ξεκινήσουμε τις βραβεύσεις. Η σειρά είναι τυχαία, αλλά όλοι για μας κατέχετε το ίδιο σημαντικό, την ίδια σημαντική θέση, γιατί πραγματικά έχετε αγωνιστεί, έχετε βάλει το χέρι στην τσέπη και νομίζω ότι σιγά σιγά θα δικαιωθεί. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Καλούμε τον κύριο Χρήστο Γλινό να προσέλθει και να παραλάβει την ποινική διάκριση για την αντριώτικη μπύρα Andrews Beer. Η ποινική διάκριση απονέμεται στον πρωτοκιανό επιχειρηματία Χρήστο Γλινό για την πρωτοεμφανιζόμενη μπύρα Andrews Beer. Τη βράβευση να κάνει ο κύριος Κουτουλάκης. Ευχαριστούμε σε όλους σας. Καλή διασκέψη. Καλούμε τον κύριο Ιάκωβο Κουτέση να προσέλθει και να παραλάβει την ποινική διάκριση εκπέρας του ημοποιείου Κουτέση. Την ποινική διάκριση απονέμεται στο ημοποιείο Κουτέση που βρίσκεται στην περιοχή Υψηλού Άνδρου και το οποίο παράγει ροζέ, λευκό και κόκκινο ινό από πιστοποιημένες βιολογικές καλλιέργειες. Επίσης, ακολουθώντας τη φιλοσοφία της βιοδυναμικής καλλιέργειας, παράγει ελαιόλαδο βιολογικής πιστοποίησης, το οποίο προσφάτως έτυχε ενθουσιώδους αποδοχής από την κουζίνα του Λευκού Οίκου. Σεβαστοί πατέρες, κύριοι βουλευτές, εκπρόσωποι του Υπουργείου Ναυτιλίας, κύριε Επάρχε, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε να με βραβεύσετε σήμερα ανάμεσα σε άλλους εκλεκτούς ανδριώτες που εμπνεύστηκαν από την ομορφιά και τη μαγεία του νησιού μας. Οραματίστηκαν, ονειρεύτηκαν, σήκωσαν τα μανίκια και πρωτοπόρησαν ο καθένας στο είδος του κόντρα σε όλα τα προγνωστικά και πέτυχαν. Αν τα ρωτήσετε τον καθένα ξεχωριστά, θα σας πει δεν έκανε και τίποτα σημαντικό. Την αγάπη μου για την Άνδρο έβαλα και το μεράκι μου. Είναι αλήθεια. Και θα επαναλάβω αυτό που είχε πει ο Τζον Κένεντι, που είναι πάντα επίκαιρο. Μη ρωτάς τι μπορεί να κάνει η χώρα σου για σένα, αλλά τι μπορείς εσύ να κάνεις για τη χώρα σου. Εμείς αυτό κάνουμε. Η Άνδρος έχει βαθιά σχέση με το αμπέλι και το κρασί. Από τη μυθολογία, ο πατέρας του Άνδρου, πρώτου κατοίκου του νησιού, ήταν ο Άνιος, γιος του Θεού Απόλλωνα, και η μητέρα του, η Κρέουσα ή Ριό, κόρη του Σταφύλου, γιου του Θεού Διονύσου. Η μυθολογική καταγωγή των κατοίκων του νησιού ερμηνεύει την κυρίαρχη λατρεία του Θεού Διονύσου. Στα πλαίσια της διονυσιακής αυτής λατρείας, κάθε χρόνο στις 5 Ιανουαρίου και για 7 ημέρες εορτάζεται η εορτή της Θεοδοσίας. Αυτή λάβανε χώρα στον εκεί ναό του Διονύσου, που κατά τις ιστορικές αναφορές ευρίσκεται στην περιοχή των Μενήτων. Το νερό που ανάβλησε από την πηγή του βωμού έπαιρνε τη γεύση του κρασιού. Αυτή τη βαθιά λοιπόν ριζωμένη παράδοση της αμπελουργίας στο νησί μας θέλουμε να την αναδείξουμε και να δυναμώσουμε το αποτύπωμα της Άνδρου στο αμπελονικό χάρτη της Ελλάδος αλλά και της Ευρώπης. Στην προσπάθειά μας αυτή έχουμε δίπλα μας τον Δήμαρχο, τον Έπαρχο και ιδιαίτερα τον Γεωπόνο της Περιφέρειας, τον Γιώργο Φιλιππίδη, που μας στηρίζει με τις γνώσεις του και την εμπειρία του. Θα είμαστε δίπλα σας, κύριε Δήμαρχε, σε όποια μελλοντική προσπάθεια για ενημέρωση και επιμόρφωση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και ο Γιώργος ο Φιλιππίδης και ιδίως η κυρία του και η κυρία Μανούση τώρα, αλλά ιδίως ο Γιώργος ο Λιάκος,
έχουν συμβάλει πάρα πολύ συμβουλευτικά και υποστηρικτικά σε όλους τους ανθρώπους για να τους εκπαιδεύσουν δημόσια. Καλούμε στη συνέχεια τον κύριο Δημήτρη Σιμεών Στάβαρη να προσέλθει και να παραλάβει τιμητική διάκριση εκ μέρους του Εινοποιείου Εμφιαλωτηρίου. Εινοποιείο Στάβαρη, κάθε τώρα. Τιμητική διάκριση από μένα και στο Εινοποιείο Εμφιαλωτήριο Εινοποιείο Στάβαρη Καποδόρο, που βρίσκεται στην περιοχή Αγίου Σιμεών και με πρακτικές παραδοσιακές και φιλικές προς το περιβάλλον καλλιεργεί στον Άγιο Σιμεών και την Παλαιστού τοπικού αμπελώνες που ανήκουν στην οικογένεια Στάβαρη για περισσότερο από έναν αιώνα, έχοντας λάβει αγριολογικό μητρό από το 1990. Εμφιαλώνει και διαθέτει τις τοπικές ποικιλίες Μοσχάτο Άσπρο, Ποταμής Λευκό, Ροδίτης Ροζέ και Αϊδάνη Μαύρο. Την πράγμαση θα κάνει ο κύριος Γεώργιος Στεφάνου. Θα κάνεις περήφανη την άτομα, την οικογένεια σου. Σας ευχαριστώ πολύ. Εκκλείσουμε, αλλά δεν περιμέναμε ότι θα έχουμε αυτή την εκδήλωση όπου θα μας αναφέρει ο Δήμαρχος. Η Golden Start Paris έχει δημιουργηθεί από δύο βασικούς λόγους. Διότι η αγάπη μας από το πρώτο καράβι που πήραμε εδώ και 12 χρόνια πριν στο Καρφέρι ήταν το αγαπητό πλοίο όλων των Αντριωτών και είχαμε στόχο να το αγοράσουμε με τη βοήθεια του Θεού και διάφορες επιτήσεις της εταιρείας κατάφεραμε και έφτασε στα χέρια μας. Από τότε αυτό το μικρόβιο μπορούμε να πούμε της εκδοχής μας είχε γεμίσει. Μας άρεσε να παίρνεις το πλοίο, να το φτιάχνεις, να δημιουργείς, να παίρνεις συγχαρητήρια και να πάνω απ' όλα να εξυπηρετείς την άτομα. Ο δεύτερος λόγος λοιπόν είναι διότι θέλουμε να αναπτύξουμε, να γίνουμε συντελεστές στην ανάπτυξη του νησιού μας, διότι όλα αυτά τα πράγματα τα οποία βλέπουμε γύρω μας έχουν έρθει εδώ με τα πλοία της εκδοχής. Η δημιουργία, η ανάπτυξη γενικότερα της οικονομίας και της κοινωνίας μας, ιδίως των νησιών, γίνονται με τα πλοία της εκδοχής. Τα οποία θέλουμε και πρέπει να βελτιώνονται συνέχεια. Είχε υποθεί πριν από λίγα χρόνια η Golden Star αποχωρεί από την εκδοχή. Δεν αποχωρήσαμε από την εκδοχή. Απλά θέλουμε να ανανεώσουμε και να βελτιώσουμε το στόχο. Πράγμα το οποίο το πετύχαμε. Ξέρετε λοιπόν όλοι ότι σε λίγους μήνες θα έχουμε κοντά το Andrew Queen. Ένα πλοίο το οποίο θα αυξήσει περισσότερο τη μεταφερειακή ικανότητα η οποία πρέπει να φέρουμε ότι αυξάνεται ετησίως 7% στην προμορφιακή γραμμή που θα στυλοποιούμε θα αφήνει άλλο τον Αμύκονο ετησίως και έτσι λοιπόν απαιτούνται πιο σύγχρονα και μεγαλύτερα πλοία. Μεγαλύτερα πλοία υπάρχουν δημάρχε, αλλά πρέπει έτσι να συμβάλλετε να δημιουργηθούν υποδοχές, να έρχονται, να προσδένουν, να φτάνουν και να αναχωρούν ασφαλή αυτά τα πλοία. Η έκπληξη ήταν όταν ένα πλοίο, το οποίο ονειρευόμαστε και εγώ με τον αδελφό μου, το Κοντλιάδια 2, ένα μεγάλο σύγχρονο, όμορφο, καλοφτιαγμένο, πλούσιο, ταχύπλο πλοίο, καταφέραμε και ήρθε στην ιδιοκτησία μας. Τελείωσε ξαφνικά μέσα σε 15 μέρες. Παρόλο που οι άνθρωποι δεν έχει μεγάλη ανάγκη να προσεγγίζουν ταχύπλοα πλοία, διότι πράγματι οι ώρες του ταξιδιού δεν είναι πολλές. Ο αδερφός μου έχει δώσει και έχει δώσει υπόσχεση ότι το πλοίο αυτό που είναι στολίδι πραγματική και θα είναι ένα πλοίο που θα δώσει μια διαφορετική τροπή και είναι ένα πλοίο που το ανέφεραν όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι το πρώτο πλοίο νέο, το νεότερο πλοίο που έρχεται από το εξωτερικό να δραστηριοποιηθεί στην Ελλάδα. Θέλουμε λοιπόν αυτό να προσεγγίζει πάντα την άδεια και πιστεύω το καταφέρουμε. Προσωπικά ο αδελφός μου πήγε και το επιθεώρησε, του άρεσε τόσο πολύ, το είχαμε στοχεύσει, είχαμε ένα πολύ δύσκολο αγώνα το τελευταίο δεκαήμερο, γιατί είχαν μπει και άλλοι μέσα ανταγωνιστές να το αγοράσουν, τελικά το καταφέραμε και ήρθε το βαμόνι στην άντρο μας.
Και να ρίξω και μια ιδέα, μια και η οριστική συμφωνία έγινε παραμονή της θεοσκέπασης, κάποτε είχαμε ένα βιβλίο που το λέγαμε θεοσκέπαση, ας το βαφτίσουμε. Αντίμετωπη την γιορτή. Καλούμε την κυρία Ελένη Στρατή να παραλάβει τη μυντική διάκριση εκ μέρους του εινοποιείου Στρατής Vineyards. Τη μυντική διάκριση απονέμεται στο εινοποιείο Στρατής Vineyards που βρίσκεται μέσα στον αμπελώνα κατάβολο στο Μέσα Βουνή Άνδρου από το 2012 με πιστοποίηση βιολογικής καλλιέργειας και βιολογικού κρασιού παράγονται τα κρασιά Πετρένια Λευκός Ίνος, Κουμάρι Ροζέ και Κουμάρι Μίνικο. Την πράγμαση θα κάνει η κυρία Μονογιού. Εντάξει, μας έκαλε. Ευχαριστούμε πολύ για την τιμή. Ευχαριστούμε πολύ για την τιμή. Μας έχει καλύψει και κύριους μπουστέρες και ελπίζουμε όλοι μαζί στην Άδρο να τα καταφέρουμε να προχωρήσουμε με καλά πράγματα και σωστά. Να είστε καλά και να πω, αν δεν κάνω λάθος, ότι ο Βασίλης Στρατής ήταν ο πρωτοπόρος στην προσπάθεια εμβιώνωσης, έτσι. Θα το αναγνωρίσουμε. Εγώ θα ήθελα να πω με τη σειρά μου ότι θα πρέπει να στηρίζουμε τέτοιου είδους δράσεις, τέτοιου είδους επιχειρηματίες. Το έχει αποδείξει και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ότι με διάφορα προγράμματα κοιτάζουν να βοηθήσουμε τους πρωταγωνιστές, διότι η ελληνική γη κρύβει τις αγρού. Να πούμε και ένα μεγάλο μπράβο και ένα μεγάλο ευχαριστώ στην περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου με κάθε τρόπο κοιτάζει να προβάλλει τους Έλληνες παραγωγούς μέσω διαφημίσεων, μέσω των περιτερών που γίνονται σε διάφορες εκθέσεις. Και κάθε φορά που επισκέπτομαι τέτοιου είδους εκθέσεις βλέπω ένα σωρό παραγωγούς που τόσο πολύ υπερήφανοι που είναι κοινήτα και που η γη μας βγάζει τόσο πολλά προϊόντα. Να είστε καλά. Και κυκλαδίτικα παρακαλώ. Να είστε καλά. Καλούμε τον κύριο Δημήτριο Μάστορη να προσέλθει και να παραλάβει τη μυντική διάκριση εκ μέρους του εινοποιείου Δημητρίου Μάστορη. Τη μυντική διάκριση απονέμεται στο εινοποιείο του Δημητρίου Μάστορη που βρίσκεται στην περιοχή Κόνος Φορτίου, το οποίο παράγει τους ίνους Φιρόι Γουάι, Απάνεμο Ροζέ και Κουμάρι Ρέν. Την βράβευση θα κάνει ο κύριος Φόρτομας. Ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη σε όλους που προσπαθούν να κάνουν αυτά που κάνουν. Και εγώ με τη σειρά μου καλησπέρα Δήμητρια Πάρκ και αγαπητέ Χρειάτη Πρωθυπουργάρχα, επίσης φίλες και φίλοι, εανδριώτες και εανδριώτησες, να δώσω πολλά συγχαρητήρια στην ανάλυση αυτής της όλης πρωτοβουλίας, μιας και σήμερα τυπούμε, θα έλεγα, ήρωες της επιχειρηματικότητας και δι στις νησιωτικές περιοχές. Και αυτοί οι άνθρωποι παλεύουν με τα εμπόδια και της όλης γραφειοκρατίας, αλλά και τις όποιες τρευλώσεις υπάρχουν που είμαστε εδώ, αγαπητέ Δήμαρχε, για να βοηθήσουμε τέτοιες επιχειρηματίες και τέτοιες πρωτοβουλίες. Σε αυτούς λοιπόν τους ανθρώπους αξίζουν πολλά συγχαρητήρια συνολικά, αλλά και σας προσωπικά και στην περιφέρεια, αλλά και στην κεντρική κυβέρνηση και στο Δήμο και στην περιφέρεια, μιας και έχετε αναλάβει πολύ σημαντικές πρωτοβουλίες για την προβολή της Άνδρου και στην πρωτογενή παραγωγή. Και εγώ θα μου επιτρέψετε να πω ότι η Άνδρος αποτελεί ένα κοιμόμενο γίγαντα, μιας και έχει πολλά να προβάλλει, να δείξει. Και νομίζω ότι έχει πεδίο δόξη λαμπρών τα επόμενα χρόνια και στο τουριστικό κομμάτι, μιας και έχουν γίνει πολλές και σημαντικές πρωτοβουλίες και από τους αδελφούς του Φάνου, αλλά και από άλλους επιχειρηματίες. Και νομίζω ότι η νέα γενιά, μιας και έχουμε εδώ μαζί μας και την νέα γενιά, νομίζω ότι αυτό είναι το μέλλον για τον τόπο, πέρα από την αυτοβία, μαζί να προχωρήσουμε. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό. Να είστε καλά, καλή δύναμη, ιδίως καλή δύναμη στους επιχειρηματίες και να πούμε ότι και η νέα γενιά νομίζω ότι οφείλει και πρέπει να επενδύσει και στον τόπο. Γενικά στην Άνδρο, μιας και έχει πολύ μεγάλη δύναμη. Κοινάστε καλά, καλή δύναμη.
Καλούμε τον κύριο Δημοσθένη Βαρούτη να προσέλθει και να παραλάβει την διάκριση εκ μέρους της εταιρείας Αποσταγματοποιία από το κτίριο Άνδρου. Την ειδική διάκριση απονέχεται στην εταιρεία από το κτίριο Άνδρου, η οποία παράγει το πληροφό τα προϊόντα Άνδρο και συγκεκριμένα απόσταγμα στέμφυλλο, τσίπουρο, ούζο, πεπαλαιωμένο τσίπουρο 12 μηνών και λιγέρο. Η κυρία Νικολαίδου είναι η Γενική Γραμματέα της Αποκεντρωμένης Διοίκησης. Πώς σε βλέπεις, Αγκολιτσάκη? Καλή δύναμη. Θέλω. Εσείς μιλάτε με τη δουλειά σας. Μιλάνε τα προϊόντα. Καλούμε τους κυρίους Γεώργιο Κοντομάρκο, Δημοσθένη Βαρούτη και Ευάγγελο Καλαδάμη να προσέλθουν και να παραλάβουν τη μητική διάκριση εκ μέρους της εταιρείας Λεμόνι Άνδρου ΑΕ. Τη μητική διάκριση απονέμεται στην εταιρεία Λεμόνι Άνδρου ΑΕ για τα προϊόντα Εύανδρος, τα οποία είναι λεμονάδες με ή χωρίς ζάχαρη, συμπυκνωμένη χημεία από πορτοκάλι και μανταρίνι, καθώς και μαρμελάδες εσπεριδοειδών από αγριόκτητους καρπούς. Τη βράβευση θα κάνει ο πατήρ Ευδόκιμος. Και βλέπω το πόσο με αγαπάτε. Δεν γεννήθηκα στην Άνδρο, και μεγάλωσα στην Άνδρο. Ήρθα πριν 70 χρόνια και βρίσκομαι τώρα. Και έχω τις καλύτερες αναμνήσεις από όλα τα χωριά, από όλα τα μέρη και με αγάπη πολύ και με συγκίνηση πολύ και οι ξένοι του έργου και έχουν στο μοναστήρι, διότι το μοναστήρι μας είναι πάντα ανοιχτό. Πάντα έχει τραπέζι το μένο. Άρχουνε, όποιοι έρθουν θα πιούν καφέ, θα πιούν ένα γλυκό. Πεινάτε, ναι, να φάτε. Έχουμε πάντα φαΐ. Πάντα το μοναστήρι είναι ανοιχτό και ουδέποτε θα κλείσει. Εύχομαι λοιπόν η χάρη του Αγίου Παντελεήμων και της Παναγίας Παναχράδου να ευλογεί όλους εσάς, ιδιαίτερα όπως στενιώτε, γιατί οι μόνοι που δεν μας έχουν καταλήψει. Μπράβο! Έχουν πάψει από τα άλλα μέρη να έρθουν τακτικά, αυτοί καθημερινώς πρέπει να έρθει ένα-δυο στενιώτες. Σας ευχαριστώ και σας εύχομαι καλή πρόοδο και πολλή αγάπη. Να είστε καλά, αξιέπαινοι και καλά σε εσάς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το μοναστήρι είναι ανοιχτό για όλους τους αγαπητούς και όποιος θέλει να έρχεται. Το κύριο που παραπροσέφερε την πύρα και είστε καμιά πύρα μοναχός μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποαρδιώτη το νερό. Αγαπώ την Άνδρο για την 70 χρόνια κύριο. Δεν έχω παράπονο. Έφτασε τα 90 μου χρόνια και είμαι ευχαριστημένος που αφορώ ακόμα και όλοι βλέπω με την πλευρά και την αγάπη κι άλλο το χέρι με σηκώσετε και τώρα δεν έχω πέρα το σημείο. Έχουμε καλές δουλειές να πίνουν και οι αντιώσεις και προσφέρουν τα πάντα στο ίδιο με αγάπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ την αστυνομία, το Ημεναρχείο και όλοι τους πυροσβέστες οι οποίοι έρχονται και με βοηθούν και να είναι όλοι καλά και πάμε. Είναι ανοιχτό για όλο τον κόσμο. Τώρα να πω ότι ό,τι ώρα θέλει όλο το κοντάρο είμαστε στην όρεση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω την ευκαιρία και είναι η οποία έχει να πάνε.
χρόνια πολλά για την Παναγία. Σε ευχαριστούμε. Καλούμε τον κύριο Γεώργιο Κάρλο να προσέλθει και να παραλάβει τη μητική διάκριση εκ μέρους του ιστορικού αλεοκριτήρου επαφής και εξαιρετικό παρθένου υπόλαβο Γεώργιος Κάρλος Μησία Εξιλονέξιλο. Τη μητική διάκριση που νέμεται στο ιστορικό αλεοκριτήριο επαφής εξαιρετικό παρθένο ηλαιόλαδο Γεώργιος Κάρλος Μησία Εξιλονέξιλο, το οποίο από το έτος 1980 παράγει εξαιρετικό παρθένο ηλαιόλαδο με ηλιές αποκλειστικά από την Άνδρο, ενώ πρόσφατα έχει λάβει πιστοποίηση ΧΑΣ ΠΑΙΖΟ 22.000. Γράφαση θα κάνει ο κύριος Ιμαλένιος. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σε αυτό το χώρο. Έχω μείνει έκπληκτος για όλη αυτή την δήλωση που έχει γίνει. Και αισθάνομαι μια συγκίνηση για όλο αυτό που συμβαίνει σήμερα. Όλη η παραγωγή της Άνδρου ενωμένη εδώ σε ένα χώρο να αναδείξουμε τα προϊόντα μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εύχομαι να έχουμε και άλλους παραγωγούς, να έχουμε και άλλοι σε αυτή την ωραία λίστα που θα πρέπει να αποδοστεί και να γίνει άλλα προϊόντα. Εγώ έχω κάνει μια προσπάθεια από το 1980 είχαμε ένα οικογενειακό ελαιοκριτήριο το οποίο το έχουμε επαφήσει. Ο παππούς και ο προσπαππούς είχαν κουλοδιτζιά με τα ζώα και λοιπά, το παράγκα το λάδι, δεν το θυμάμαι λίγο πώς ήταν αυτό. Έχουμε φτάσει στην εποχή που τώρα πια όλα έχουν βιομηχανοποιηθεί. Βγάζουμε έξτρα παρθένο ελαιόλαδο από 0,2 μέχρι 0,5 οξύτητα για την διάλωση. Βέβαια η παραγωγή δεν έχει πάει και τόσο καλά τα τελευταία χρόνια. Ευελπιστούμε να πάμε καλύτερα και να βγάλουμε και το λάδι προς τα έξω, όχι να βγάλουμε στο νησί. Και βλέπω και ότι η υπόλοιπη παραγωγή και αυτοί που προχωράνε με πάρα πολύ μεράκι και προσπάθεια για να αναδείξουμε τα προϊόντα μας και προς τα έξω και στο νησί μας εδώ που θα χρειαζόμαστε πάρα πολύ. Να είστε όλοι καλά, χρόνια πολλά εύχομαι σε όλους και στους επίσημους εδώ που έχουν έρθει σήμερα για να μας δουν, τους έχουμε κοντά μας. Ενώ σε τον τρόπο που έχουμε καλή επιτυχία από τους αόλους. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρόνια πολλά σε όλους, καταρχήν για την μέρα. Αυτή η προσπάθεια που γίνεται σήμερα, η δημοτική αρχή να γραμμεύσει τους ανθρώπους, τους πρωταγωνιστές της πρωταγωνιστής παραγωγής στο νησί της Άνδρου, είναι πραγματικά μια αξιέπαινη προσπάθεια, διότι αναδεικνύει ακριβώς την αξία της πρωταγωνιστής παραγωγής. Και για να μην βάζουμε το κεφάλι στην άμμο, η πρωτογενής παραγωγή στη χώρα μας δυστυχώς κινδυνεύει και πολύ περισσότερο στα νησιά μας. Κινδυνεύει να εξαφανιστεί. Το συζητούσαμε το πρωί με τον κύριο Περιφερειάρχη που μένουμε στο ίδιο ξενοδοχείο, που είχε ένα πρωινό από τοπικά προϊόντα, εξαιρετικά τοπικά προϊόντα, που δείχνει τις δυνατότητες της Άνδρου να παράξει πραγματικά προϊόντα τα οποία θα δεχτούν με τον τουρισμό και την τουριστική ανάπτυξη. Γι' αυτό πρέπει ως πολιτεία οφείλουμε και κλείνω να δώσουμε ό,τι μπορούμε να στηρίξουμε αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί το μέλλον της χώρας θα εξαρτηθεί καθοριστικά από το αν θα έχουν πρωτογενή παραγωγή ή όχι. Λοιπόν, και πάλι καλή επιτυχία, καλή συνέχεια σε όλους τους παραγωγούς, σε όλους τους συντελεστές αυτής της προσπάθειας. Χρόνια πολλά. Καλούμε τον κύριο Σταύρο Τριτήμα να προσέλθει και να παραλάβει τη μητική διάκριση εκ μέρους του οικογενειακού αλλοδοποιείου αυτή Τριτήμα. Η μητική διάκριση απονέμεται στο οικογενειακό αλλοδοποιείο Αρθιτριτήμα που βρίσκεται στο Γαύριο Άνδρου και παράγει χειροποίητα προϊόντα όπως δόχια λουκάνικα, λούζα, ζυγαριά, μπέικον, πρόβιο σαλάμι, προσούτο, μπριζόλες, ψαρονέφρι, όλα με κρέας από οικογενειακές φάρμες της Βόρειας Άνδρου. Την βράβευση θα κάνει ο κύριος Λεονταρίδης. Thank you.
Χρόνια πολλά σε όλους. Εγκάρδιες ευχές στον καθένα προσωπικά, στην οικογένειά σας. Θα σας απασχολήσω λίγο. Θα προσπαθήσω στον ελάχιστο χρόνο. Σε αυτόν τον χρόνο θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Στον καθένα προσωπικά, στον κάθε μικρό επιχειρηματία, στους μεγάλους επιχειρηματίες. Ζούμε σε μια ευλογημένη περιοχή. Είμαστε ευλογημένοι. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Ο καθένας. Ο καθένας. Από το μικρό μέχρι το μεγάλο. Έχει συμβάλει ώστε αυτή η περιοχή, τα νησιά μας, η περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου, να είναι η πρώτη περιφέρεια σε ανάπτυξη σε όλη την Ευρώπη. Αυτό οφείλεται σε εσάς, κάθε κατοίκον. Δεν γίνεται ενδεχομένως, γιατί ο κάθε επιχειρηματίας οριοθετεί τη δράση του γύρω από την επιχείρησή του. Το άθροισμα όμως όλων αυτών που κάνετε όλοι εσείς έφερε αυτό το εντυπωσιακό αποτέλεσμα στην περιοχή μας και μας κάνει όλους υπερήφανους. Συνεχίστε να χαμογελάτε. Συνεχίστε να βλέπετε το ποτήρι μισογεμάτο. Δεν πρέπει να υποκύψουμε στην τοξικότητα της εποχής. Γιατί γρινιάζουμε? Γιατί δεν αφιερώνουμε το χρόνο της γκρίνας στη δημιουργία? Οι νησιώτες διαχρονικά πάλεψαν με όλα τα καιρικά φαινόμενα και με τη φύση και κέρδισαν, νίκησαν. Αυτοί είμαστε. Σας ευχαριστώ για ό,τι κάνετε. Χρόνια πολλά σε όλους. Δίνουμε τιμητική διάκριση στη Φαρμακολίτσα, η οποία από το έτος 1969 παράγει στην περιοχή Αβροβάτου παραδοσιακά αντριώτικα τυριά, βούτυρο, ριζόγαλο και γιαούρτι. Λόγω αντιλημμένων υποχρεώσεων δεν μπόρεσε εκπρόσωπό σα να παραστεί σήμερα ή το παραλαβή του. Θα του αποστείλουμε. Καλούμε τον κύριο Ασούρτη να προσέλθει και να παραλάβει τη μητική διάκριση εκ μέρου τη Κορδιανή εταιρεία, τη ροκομικά άνδρο Ασούρτη οικογένεια. Τη μηνική διάκριση αποδένεται στην Κορφιανή Εταιρεία Τυροκομικά Άνδρου Ασούρτης Οικογένεια για την 15ετή προσφορά της στον χώρο της τυροκομίας με την παραγωγή εξαιρετικών τοπικών τυριών. Την βράβευση θα κάνει η κυρία Καρασταμάτη. Ευχαριστώ πολύ. Πρώτα απ' όλα για την ημέρα. Τα καλύτερα. Να πω και εγώ με τη σειρά μου τη μεγάλη χαρά για τη σημερινή πολύ ωραία συγκέντρωση, πάρα πολύ ωραία οργανωμένα από το Δήμο. Χρόνια πολλά σε όλους, τη δύναμη. Να είστε καλά όλοι. Τέλος, καλούμε την κυρία Ιωάννα Πολίτου να προσέλθει και να παραλάβει τη μητική διάκριση εκ μέρους του Οικογενειακού Τυροκομείου Παραδοσιακές Σκέψεις της Ιωάννας. Τη μητική διάκριση απονέμεται στο Οικογενειακό Τυροκομείο Παραδοσιακές Σκέψεις της Ιωάννας, το οποίο λειτουργεί από το έτος 2007 στην περιοχή του Κορφίου και παράγει παραδοσιακά τοπικά τυριά, βούτυρο αλλά και ζυμαρικά από γάλα και σάντουιτς. Την βράβευση θα κάνει ο κύριος Δημήτριος Στεφάνου. Ευχαριστώ πολύ όλους για την προκύμηση των προϊόντων και προσπαθούμε πάντα να είμαστε καλύτεροι. Μας βοηθάτε κι εσείς να γίνουμε καλύτεροι. Δεχόμαστε και τα παράπονα και όλα και προσπαθούμε να γίνουμε καλύτεροι και να διορθώνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί πατριώτες, εμένα με κάλυψε προηγουμένως ο αδερφός μου ο Γιώργης, ο οποίος πραγματικά με συγκίνησε. Αυτό που θα ήθελα εγώ να προσθέσω είναι
ότι την χάνει οι δραστηριότητες μας πέρα της ποντοπόρου ναυτιλίας να είναι όλες αυτές οι δραστηριότητες που ανεβάζουν το νησί μας και ανεβάζουν την Άντρο. Θα σας φέρω με το καλύτερο ταχύπλο, γιατί έτσι πρέπει να ταξιδεύουν οι ανδριώτες. Κάνουμε αγώνες και πραγματικά θέλω να ξέρετε ότι θα ταξιδεύουμε με το καλύτερο πλοίο που θα υπάρχει στην Ελλάδα. Είμαστε δίπλα σου. Είμαστε δίπλα σε όλους. Δεν αναφέρθηκα ούτε στους ιεράρχες, ούτε στους πολιτικούς. Όλοι μας κάλυψαν και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα λοιπόν να κλείσω και να πω ότι πάντα θα συμβάλλουμε και θα είμαστε στο πλευρό του νησιού μας με δύναμη και υπερηφάνεια για τους πατριώτες μας και για τους αντριώτες. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα καλέσουμε τον Αντιδήμαρχο Καλαμπρίου, Αντιδήμαρχος Πολιτισμού, κ. Σέλιος Ντάκας, να μας κάνει ένα χαιρετισμό. Αυτό δεν είναι αγωνία σας. Εκ μέρους του Λιμενικού Συμβουλίου του Λιμού Ανδρίου και του Δημάρχου, συμβουλούσου, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση που κάνατε στη φυλακτική του Δήμα για να συμμετέχει σε αυτή τη μεγάλη γιορτή του νησιού. Ένα νησί το οποίο το έχω σκεφτεί πολλές φορές και θα τολμήσω να πω, να το συζητήσουμε με τον Δήμαρχο, ότι θα ήταν μια καλή ιδέα, αν και το καλά δεν είναι νησί, οι δύο πόλεις να ομοφοβήθουν. Θα το δούμε. Πάντως, έχουμε λόγια και τα παιδιά της Φιλαρμονικής και ο Μαέστρος, ο Κώστας Γαλίδης, να σας εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας για την χαρά που μας δώσατε να συμμετέχουμε σε αυτή τη μεγάλη γιορτή της πόλης. Ευχαριστούμε κύριε Γενικέ για την παρουσία σήμερα εδώ. Θέλουμε να εκφράσουμε μια γενική απέτηση των τοπικών παραγόντων, των ναυτικών συλλόγων και ειδικότερα κτήμων, αλλά και ανθρώπων της ναυτιλίας, ότι η γενέθλια μας, η οποία συμβάλλει στην δημιουργία της ναυτιλικής, της εμπορικής ναυτιλίας και ειδικότερα, έχει την απέτηση να δημιουργηθεί ναυτική σχολή στην Άντρο. Είναι ένα νησί το οποίο έχει να δείξει, έχει συμβάλει τοπικά στην εθνική μας οικονομία και είναι μια απέτηση του γενικότερου κατοίκου να μπορέσουμε να κάνουμε σχολή. Να βοηθήσουμε προσωπικά και εμείς, διότι υπάρχουν ανάγκες. Υπάρχει έλλειψη τεράστια των Ελλήνων ναυτικών να δώσουμε χέρια, να δουλέψουν και να παράγουμε Έλληνες ναυτικούς, γιατί η ναυτιλία είτε είναι αυτοκτονία, είτε γενικότερα σε φορτηγά από το πόρο ναυτιλία, συμβάλλει θετικότερα στην ανάπτυξη της ελληνικής μας οικονομίας. Θέλουμε λοιπόν εσείς να είστε ο στρατηγός κρίκος και ένας παράγοντας να μπορέσει να βοηθηθεί και να πάρει την έκταση του χορηγίου να γίνει σχολή εδώ. Σας ευχαριστούμε. Κύριε Γενικέ, εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω με τον αδερφό μου ότι την ναυτιλία αυτή τη χώρα την κρατούν δύο νησιά. Η Χίος και η Άμβρος. Είναι απαραίτητο και είναι απέτηση όλων των κατοίκων της Άμβρου. Και πραγματικά έχουμε παράπονο γι' αυτό. Το ότι στην Άμβρο δεν έχει δημιουργηθεί μία ναυτική σχολή.
Δεν είναι δυνατόν να έχει κάλυμ με τους φουγκαράδες σχολή πλοιάρχων και να μην είναι σχολή πλοιάρχων ή άντρος. Εμείς, αν χρειαστεί, σας διαβεβαιώνουμε, θα συμβάλλουμε σε οτιδήποτε χρειαστεί για να γίνει αυτή η σχολή στην άντρος. Και επίσης, έχουμε πάρει τηλέφωνο και έχουμε πει στον Υπουργό και σε όλους τους αρμόδιους, θέλετε και εσύ θα είστε εκεί, για να ξανασυζητήσουμε στο Υπουργείο το θέμα της σχολής της άντρου. Σας ευχαριστώ πολύ και σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Να είστε καλά. Θα ήθελα, επειδή για αυτή την εκδήλωση υπάρχουν πολλοί αφανείς ήρωες, για να μπορέσετε να φάτε καλά, για να μπορείτε να τακτοποιηθείτε και να κινηθείτε και να φιλοξενηθείτε σωστά, έχουν εργαστεί κάποια άτομα που θέλουν να βγάλουν μια ομαδική φωτογραφία, γιατί τελικά πρέπει να πει ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους αυτούς που από πίσω βοηθήσαν τόσο πολύ. Να ευχαριστήσω. Κύριε Γιάννη, ελάτε και εσείς, γιατί εσείς τρέχατε πανικό. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Δήμο που για δεύτερη συνεχή χρονιά μας δίνει αυτή την ευκαιρία να μαγειρέψουμε για τους συντοπίτες μας και τους καλεσμένους του Δήμου. Εγώ θα πω μία κουβέντα μόνο όσο αφορά τα προϊόντα της παραγωγής της Άνδρου. Το επίπεδο είναι εξαιρετικά υψηλό. Αν και εμείς οι αγριώτες έχουμε αυτό το τυρί της μάνας μου, το ρακί του πατέρα μου, η γυναίκα μου, όλα είναι καλύτερα. Το να κάτσεις και να επενδύσεις και να κάνεις μία παραγωγή με τους νόμους του κράτους απαιτείται εξαιρετική προσήλωση, στόχο προσήλωση, πάρα πολλά χρήματα και οι οικογένειες ολόκληρες να είναι από πίσω σου. Εδώ θα ήθελα να πω ότι όλη η οικογένεια είναι ουσιαστικά το μότο της Άνδρου. Αλλά πάρα απ' όλα, κυρία Λούβα, συγχαρητήρια που έχετε πείσει και μπορείτε να έχετε και τις χώρες σας να δείτε αυτό που κάνετε. Το θεωρούμε πολύ σημαντικό για την επόμενη γενιά παραγωγής. Κύριε Βαρούτη, συγχαρητήρια για τους γονείς σας που πρώτοι από όλους πίστεψαν εκείνοι σε εσάς και τόσα χρόνια κάνανε υπομονή μαζί σας για να κάνετε αυτό το εξαιρετικό ρακί. Και τι να πω τώρα για τον Νίκο τον Ασούτη που ουσιαστικά πρωτοπορεί σε ένα δικό του γήπεδο με κολοσσούς κρασιά που, κρασιά λέω, κυριά που πηγαίνουν παντού και μόνο καλά ακούμε. Και για τη λεμονάδα μια κουβέντα μόνο, μπράβο ρε παιδιά, αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο άκτο του Δημάρχου και θα έχετε πάρα πολύ υποστήριξη. Τώρα, εγώ προσωπικά θέλω να σας ζητήσω συγγνώμη που κάποιοι χθεσινοί φάγατε και σήμερα τα ίδια πιάτα. Δεν το ξέραμε, αλλά είδατε ότι είναι διαφορετικά από χθες γιατί μαγειρεύτηκαν σήμερα το πρωί από αξιμέρωτα και την άλλη φορά είναι εδώ και πέρα. Η Μίνα είναι μαγείρισα από το παιδικό σταθμό στο Μπατζή. Είναι η μοναδική μαγείρισα σε σχολείο μας πια. Είναι 16 χρόνια σε αυτή τη θέση. Σπουδαγμένη σεφ σε σχολή που έχει διαλέξει να επιστρέψει στον τόπο της και να δουλεύει εδώ ως μαγείρισα. Ο Αλέκος, ναι, μας βοήθησε σήμερα πάρα πολύ.
Δεν είχαμε, μας λείπανε άνθρωποι και τελευταία στιγμή είπαμε και τον Αλέκο αν μπορεί να αρχίσει να κόψει καμιά σαλάτα. Είναι εδώ μαζί μας. Είναι ο καλύτερος συνεργάτης που θα μπορούσε άνθρωπος να ελπίσει. Όταν μπαίνει σε ξένη κουζίνα τα πράγματα δεν είναι απλά. Αλλά πάνω απ' όλα θέλω να χειροκροτήσουμε αυτόν που δεν είναι εδώ σήμερα και δεν υπάρχει περίπτωση να μαγειρεύω και να μην είναι στο πλάι μου, το Βαγγέλη το Λοτσάρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάνω αναφορά και στην Βενιμία τη Δούπισσα και στη Λία τη Ξανθού που είναι σήμερα μαζί μας, αλλά το ήθελα πάρα πολύ. Και θα κλείσουμε από Μιχάλη με ένα χαιρετισμό. Μάλλον θα ευχαριστήσω τον κύριο Δήμαρχο, όλους σας που ήρθατε σήμερα και μας συμπαρασταθήκατε στη γιορτή. Προσμένουμε βέβαια στους ντόπιους και στην Ομόνοια και συνομοφωνία στις αποφάσεις που θα παίρνουν για αυτό το νησί. Έχω ένα παράπονο. Όλα τα τελευταία χρόνια βλέπουμε μια διχονομία. Είναι απαράδεκτο να διχαζόμαστε όταν όλοι κοιτάζουμε να υπάρχει κοινόφελο. Στο νησί που πηγαίνουμε στον Κάβριο, είτε πηγαίνουμε για το Κόρτι, είτε πηγαίνουμε στο Πατσί ή καταλήγουμε στην όμορφη Άνδρο, όλοι μας πίνουμε από το ίδιο νερό που έρχεται από την Κουβάρα. Όλοι μας αναπνέουμε τον αέρα που έρχεται από το Πέλαγος. Οφείλουμε λοιπόν οι αποφάσεις που είναι προς όφελος του νησιού να τις παίρνουμε συλλογικά και να μην διαιρούμε τα. Εύχομαι στον επόμενο κύκλο, τις επόμενες επιλογές, όλοι μας να σωθούμε σοφότεροι. Ας λάβουμε παράδειγμα ότι ανθρώπινα μειονεκτήματα υπάρχουν παντού. Είτε είμαστε στην εκκλησία, είτε είμαστε εκτός εκκλησίας. Και εμείς οι ιερείς δεν είμαστε άνθρωποι. Μπορεί μεταξύ μας καμιά φορά να τον άλλο να ξεχνάσουμε να μην πούμε καλημέρα. Δεν ξεχνάμε όμως ότι όλοι ενωνόμαστε κάτω από το κοινό ποτήριο και τουλάχιστον εκτός ελαχίστων εξαιρέσεων ενωνόμαστε όλοι κάτω από το κοινό ποτήριο αυτόν που σήμερα προσκυνήσαμε, δοξάσαμε και κοινωνήσαμε του Κυρίου ημών και της Αγίας Μητρός του. Οφείλουμε λοιπόν σε αυτό σεβόμενοι να υπάρχει ομόνοια. Οι μέρες είναι πονηρές και στις πονηρές μέρες πάντοτε το ελληνικό έθνος μεγαλούργησε γιατί είχε ομόνοια. Να μην το ξεχνάτε αυτό. Και όταν θα έχουμε δύσκολες τιμές, η υπεραγία Θεοτόκε δεν θα μας αφήσει να χαθούμε. Ο Άγιος Θεός ποτέ δεν θα μας εγκαταλείψει. Ας ευχούμε λοιπόν τον Πάσχα που μας έρχεται και η Ανάσταση που θα φωτίσει τις ψυχές μας να λαμπρύνει και περισσότερο το μυαλό μας. Χρόνια πολλά και του χρόνου.